Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο, έχει ένα σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα που μας αφορά, που θα μας βγάλει τέλος πάντων σήμερα. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα γίνει. Πέντε πεντάκτηνα. Βρίσκεστε σε μια κατάσταση στενάχωρη. Ίσως και κάποια οικονομικά θέματα σας απασχολούν. Βασικά εγώ θα μιλήσω για τα ερωτικά σας εδώ, ότι βρίσκεστε σε μια φάση που πλησιάζουν οι γιορτές ίσως τώρα και να είστε απομονωμένοι, να μην έχετε το σύντροφο, τη σύντροφο, μέλη της οικογένειας, να είστε πιο απόμακροι από τους άλλους, να έχετε απομακρυνθεί είτε με δική σας θέληση είτε όχι. Εδώ επίσης αν είχατε γάμο με το άτομο που σας ενδιαφέρει, βλέπω ότι και το παιδί, ένα παιδί μαζί σας περνάει την ίδια δυσκολία, δηλαδή στεναχωριέται για σας που σας βλέπει να είστε μόνοι ή μόνος τέλος πάντων. Έχει μια τέτοια ενέργεια αυτό, είναι και χειμώνα στην κυριολεξία. Είναι που λες και χειμώνα στην κυριολεξία, οπότε νιώθετε πάρα πολύ άσχημα, ίσως και τα οικονομικά σας δεν είναι τόσο καλά, να θέλατε ίσως κάπου να πάτε και δεν μπορείτε να το καταφέρετε. Η αλήθεια είναι ότι σκέφτεστε κάποια πράγματα τα οποία σας στεναχωρούν, που έχουν να κάνουν με το παρελθόν. Βέβαια δείχνει ότι αυτό είναι για λίγο, ίσως είναι για αυτήν τη στιγμή που συζητάμε. Είστε σε μια φάση λοιπόν που λέτε ότι εγώ αυτή την κατάσταση δεν την ανέχω με άλλο, δεν την αντέχω άλλο, άρα μου το γυρίζετε αμέσως και μου λέτε ότι εγώ θα προσπαθήσω, θα καταφέρω, θα δυναμώσω, έχω δύναμη, πρέπει να πάρω την απόφαση, να δω τι θα γίνει, πώς θα γίνει. Λοιπόν, από την άλλη, έχω έναν άνθρωπο που κοιτάζει προς το παρελθόν, προς τη δική σας πλευρά και αυτό το άτομο είναι σε μια απόσταση, επίσης μπορεί να είναι και σε άλλο, να είναι στο εξωτερικό. Τέλος πάντων έχετε μία απόσταση με αυτό το άτομο και κοιτάζει να δει πώς θα τα καταφέρει, πώς θα γίνουν τα πράγματα στη ζωή σας για να καταφέρει να είστε μαζί. Με λίγα λόγια και οι δύο έχετε όνειρα, κάνετε όνειρα, εσείς θα αρχίσετε να κάνετε όνειρα, έτσι που σας βλέπω αυτή τη στιγμή λίγο έχετε ένα θεματάκι, αλλά θα αρχίσετε να κάνετε όνειρα. Αυτό είναι το ωραίο και το σπουδαίο και το άτομο που σε ενδιαφέρει κοιτάζει πίσω λοιπόν σε σένα που βλέπει ότι τα έχει κάνει χάλια. Έτσι, αλλά απ' την άλλη για σας όλο αυτό ήταν και μια εκπαίδευση που έπρεπε, τι είπαμε, με τα 9 πεντάκτηνα, να εκπαιδεύσετε τον εαυτό σας για να τον αλλάξετε. 9 κύπελα έχετε κάνει εδώ όμως ευχές. Περιμένετε αυτές τις ευχές, τις αλλαγές. Δηλαδή μπορεί να κάνετε διαλογισμό, προσευχή, να ασχολείστε με τέτοια ενέργεια, με εναλλακτικές θεραπείες, οτιδήποτε να σας δυναμώσει. Βλέπω ότι σας δυναμώνει, βλέπω κάποιους φίλους εδώ γύρω σας να μπορούν να σας προσπαθούν να σας δυναμώσουν και αυτοί. Για να δούμε τι άλλο βγαίνει. Θέλετε ο Κύριος που θέλετε να έρθει στη ζωή σας, θέλετε να οριμάσει και να γίνει σταθερός και να μπορέσετε να τον έχετε εμπιστοσύνη. Το κλειδί στο άνοιγμα είναι για εσάς η εμπιστοσύνη. Θέλετε να έρθει σταθερός και να μην αλλάξει, όχι άποψη, να μην αλλάξει, γιατί στο παρελθόν, επειδή αυτό το άτομο μας δείχνει ότι είχε σαν πρώτη σκέψη τα χρήματα, αυτό θέλετε να αλλάξει εσείς. Όχι ότι δεν θέλετε να έχει καλά οικονομικά ίσα-ίσα, αλλά ήταν λίγο υπερόπτης αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν και τέλος πάντων ήταν ένας άνθρωπος που είχε πάρα πολύ μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του και έκανε πράγματα τα οποία εσάς σας προβλημάτιζαν. Στο τώρα λοιπόν θέλετε έναν κύριο εδώ, ο οποίος έχει να κάνει με το εξής, να είναι δίκαιος απέναντί σας και να προσπαθήσετε μαζί να κάνετε
να σταθεί δίπλα σας δηλαδή στο μέλλον, να είναι πολύ καλός συνοδοιπόρος, σύζυγος, σύντροφος και τέλος πάντων να τον εμπιστευτείτε, να σας εμπιστευτεί και να προχωρήσετε με σταθερότητα. Με τη βασίλισσα του νερού έχετε πονέσει πάρα πολύ και έχετε θυσιάσει πάρα πολλά πράγματα για να γίνει αυτό που ονειρεύεστε, οραματίζεστε, έχετε κάνει ευχή. Θέλετε επίσης, βλέπεις νερό, έχει πολύ έντονη ενέργεια του νερού εδώ. Ο συναισθηματικός σας κόσμος έχει τραβήξει πάρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία από το παρελθόν. Με τα 9 κύπελα κάποιες αγάπες στο παρελθόν ήταν κάστρα στην άμμο, έτσι. Και τώρα έχετε δώσει όλη σας την ενέργεια πάνω σε αυτό το άτομο. Όταν λέμε για θυσία, μιλάμε για θυσία. Περιμένετε λοιπόν να πάρετε να πιείτε από αυτή την κούπα της αγάπης. Και δείχνει εδώ, η αλήθεια είναι ότι πραγματικά έρχεται μια καινούρια, ολοκαίνούρια αρχή, έχοντας πια όλη την εμπειρία, να μην ξαναγίνουν τα λάθη του παρελθόντος. Έτσι λοιπόν έρχεται ως υπότης νερού στη ζωή σας αυτό το άτομο, ένας υπότης που θέλει να σου μιλήσει για την αγάπη, κάτι που στο παρελθόν ίσως να μην το έκανε κιόλας, δηλαδή να είχατε κάποιες στιγμές, βρε παιδί μου, που να νιώθατε αυτήν την αγάπη, αλλά το περισσότερο χρονικό διάστημα να καταλαβαίνετε ότι ήταν πιο σωματικό το θέμα και όχι πιο ερωτικό, συγγνώμη, πιο αγάπης, να ήταν πιο πολύ σαρκικό το μεταξύ σας. Γιατί δεν μπορούσατε να καταλάβετε τα συναισθήματα αυτού του ανθρώπου λόγω ότι τα έκρυβε. Έτσι είπαμε το νερό, ό,τι είχε να κάνει με νερό, λίγο τα συναισθήματα τα κρύβει, ζώδια νερού εννοώ, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Γιατί, όχι ότι ήταν αυτό το ζώδιο, μπορεί να ήταν οποιοδήποτε ζώδιο, απλά να έχει αυτή την ενέργεια αυτών των ζώδιων, να μην λέει τα συναισθήματά του αυτό το άτομο και έτσι να μην ξέρετε 100% τι συμβαίνει, να νιώθετε ότι έχει συναισθήματα, αλλά να μην σας το έλεγε αυτό το άτομο. Θέλει λοιπόν να έρθει, να φλερτάρετε μαζί, να σου δώσει την αγάπη του, το καταλαβαίνει ότι θέλει εσένα στη ζωή του. Με τον βασιλιά των ράβδων δείχνει αυτό ακριβώς που έλεγα στο παρελθόν, ότι είχε αρκετό εγωισμό, που ήθελε τα πράγματα αυτός τα έβλεπε από μια δική του πλευρά, με μια δική του οπτική. Για να δούμε. Επίσης δείχνει ότι το γνωρίσατε οι περισσότεροι σε εργασιακό χώρο αυτόν τον άνθρωπο, ή σας εξυπηρέτησε σε κάτι, σε μια υπηρεσία, γιατί εδώ βλέπω ότι έχει και μια υψηλή θέση αυτός, όχι για όλους, κάποιος ασχολείται με τα ζώδια της γης, θα έλεγα. Κάποιος ασχολείται με γη, έχει ζωάκια, έχει κτήματα. Αυτός εδώ, ο άλλος ο βασιλιάς, έχει να κάνει με μια υψηλή θέση, να φοράει στολή, έχει υψηλή θέση στο κράτος. Γενικά δείχνει ότι να τον είδε σαν μέντορα επίσης, να είχατε συνεργασία μεταξύ σας σε κάτι, να συνεργαστήκατε. Βλέπεις ότι είχατε και άλλα πράγματα, δεν ήταν μόνο το κομμάτι της αγάπης, είχατε τη συνεργασία και έτσι εκεί μπορούσατε και καταφέρνετε πάρα πολλά πράγματα και είχατε συνδεθεί και ερωτικά. Όπως είπα, μπορεί να ήσασταν παντρεμένοι με αυτόν τον άνθρωπο και να έχετε πάρει ακόμη και διαζύγιο ή να βρίσκεστε σε μία φάση με δικαστήρια, τέτοια ζητήματα και να περιμένετε έστω και τελευταία στιγμή να αλλάξει αυτός ο άνθρωπος κάτι. Το θέμα είναι ότι αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, δείχνει εδώ ότι εσείς φτάσετε μέχρι το τέλος, αυτό είναι για λίγους που θα πω, δείχνει ότι δικαιώνεστε εσείς και θα πάρετε κάτι για αυτό που πασχίζετε. Ενώ το άτομο, ας πούμε, κάνει μια στρατηγική για να σας κερδίσει, τελικά κερδίζετε εσείς. Αυτό είναι, είπαμε, για κάποιους που είναι σε μια τέτοια ακριβώς κατάσταση. Απ' την άλλη, η δικαίωση που θέλετε εσείς έχει να κάνει με άλλα πρόσωπα τρίτα ερωτικά. Μέσα σας λοιπόν έχετε μια στεναχώρια, έναν θυμό θα έλεγα, και λίγο εγωισμό σας έχει θυχτεί εδώ. Έχετε μια τέτοια κατάσταση, είστε πληγωμένοι από γεγονότα που γίνανε με πληγές, με τρία ξύφη, που τα τρία ξύφη είπαμε ότι είναι μια δύσκολη κάρτα για την αγάπη. Είναι κακία, εδώ έχετε πει κακαλόγια, είναι ζήλια, ζηλεύατε πολύ ο ένας τον άλλον. Είναι
γλωσσοφαγιά, σας γλωσσοτρώγανε γιατί ήσασταν κάποιο ζευγάρι το οποίο είχατε πολλά πράγματα να δώσετε και σας γλωσσοτρώγανε, ώστε όλα αυτά σας χώρισαν. Είναι και αρνητική ενέργεια επίσης. Γλωσσοφαγιά και αρνητική ενέργεια βέβαια είναι ένα και το αυτό, άρα υπήρχε μια τέτοια κατάσταση εδώ. Εδώ έχετε κάνει πολλές άγρυπνες νύχτες μέχρι στο τώρα. Γι' αυτό σας έβγαλε τα 5 πεντάκτηνα στην αρχή. Όταν είστε μόνοι σας, ειδικά στο σπίτι και σε βραδινή ώρα δεν σας πιάνει ο ύπνος, νιώθετε μόνοι σας, που μόνοι σας είστε, πετάγεστε στον ύπνο σας, κάνετε δάκρυα αργά το βράδυ, πετάγεστε και κάνετε δάκρυα, τρομάζετε. Βέβαια δείχνει, είπαμε ότι όλο αυτό κάθεστε και γράφετε το βράδυ αργά, ξυπνάτε, σας πιάνει κάτι μια ταραχή, ξυπνάτε και γράφετε αυτά που νιώθετε. Τέλος πάντων το θέμα είναι ότι μπορεί να βρήκατε και κάτι στο αυτοκίνητό σας, κάτι περίεργο που να παραπέμπτει σε εξόρκια στο αυτοκίνητο, έτσι. Είναι πολύ συγκεκριμένο αυτό που είπα. Έχοντας λοιπόν τον άσο ξυφών, θέλετε μόνο αλήθειες από αυτό το άτομο και τίποτε άλλο, αλλά είναι και το σπαθί του Αρχαγγέλου, γιατί παλεύετε όλη αυτή τη διαδικασία με τα 3 ξύφη, παλεύετε για την αλήθεια να φανερωθεί, παλεύετε για τη δικαίωση, γιατί έχετε κάνει, είπαμε, μια πολύ καλή βάση για εσάς. Σιγά σιγά θα αρχίσετε να κάνετε μια πάρα πολύ καλή βάση για εσάς. Με τα 10 πεντάκτηνα λοιπόν, έχουμε το βασιλιά πεντάκτηνων, 7 πεντάκτηνα, 10 πεντάκτηνα. Τι σημαίνει εδώ τώρα όλο αυτό? Ότι αυτό που σου είπα πριν, ότι αυτός ο άνθρωπος θα έρθει ως παραδοσιακά καλός σύζυγος για σένα, δηλαδή η γνώση του θέλει να κάνει ένα παραδοσιακό γάμο ή να ξαναρθεί και να συνεχίσει ο παραδοσιακός σας γάμος με τα παιδιά σας, την οικογένεια, να ενωθούν τα οικονομικά σας ξανά, να κάνετε περιουσία όσοι δεν είχατε σύνδεση με αυτό, το οικονομικό κομμάτι, μία ολοκλήρωση λοιπόν με την καλύτερη κάρτα σε ό,τι αφορά την οικογένεια, τα χρήματα και την ασφάλεια που μπορεί να νιώσει ένα ζευγάρι. Μας μιλάει ξεκάθαρα για επανασύνδεση, 6 κύπελα. Είναι πάρα πολύ κοντά στο να συμβεί αυτό. Τι πάρα πολύ κοντά? Είναι σαν να είναι τώρα στις γιορτές να σου κάνει ένα δώρο αυτή την επανασύνδεση. Βλέπω ότι και εσύ με χαρά το δέχεσαι και αυτό το άτομο με χαρά προσφέρει την αφοδέσμη, να στο πω έτσι, την κούπα του κατά μία έννοια για την 6 κύπελα. Γι' αυτό σου είπα πριν ότι εδώ που πετάγεσαι στον ύπνο σου είναι γιατί βλέπετε όνειρα και οι δυο σας συνδέεστε, εσείς οι δύο, αντί να πάρετε τηλέφωνο ένας τον άλλον, συζητάτε μέσα στον ύπνο σας. Δηλαδή ονειρεύεστε αυτόν τον άνθρωπο ή ταράζεστε μέσα στον ύπνο σας, γιατί κάνει το ίδιο και αυτός και δεν παίρνει ο καθένας τηλέφωνο ή μήνυμα να στείλει, κάθεται και γράφετε τις σημειώσεις και ο ένας γράφει σημειώσεις και ο άλλος δεν ξέρει τι να κάνει. Κάποια στιγμή λοιπόν εδώ θα γίνει η αναζωπήρωση, είπαμε γιατί είναι να γίνει αυτό και γυρνάει το μυαλό σας τώρα πίσω και στους δύο. Βέβαια δεν γυρνάει τυχαία, γιατί είπαμε ότι έχουμε και την αναδρομή του Ερμή που δείχνει ότι αυτή η εβδομάδα που διανύουμε τώρα θα είναι πάρα πολύ καθοριστική για πάρα πολλές επανασυνδέσεις. Είναι έντονο το χρονικό διάστημα αυτό και οι αρχές Ιανουαρίου. Σε όλη τη διαδρομή γίνονται επανασυνδέσεις, αλλά αυτά είπαμε είναι κάποια σημεία, κάποιες μέρες, μια χρονική περίοδος που γίνεται χαμός με τις επανασυνδέσεις και σας το εύχομαι φυσικά, εσείς που το θέλετε βέβαια. Και έτσι λοιπόν αυτό τώρα το ζευγάρι εδώ που μπορεί να γνωρίζετε από παιδική ηλικία, ξέρεις, τα 6 κύπελα είναι μια παιδιά, γνωρίζεστε από παιδιά, παιδική ηλικία, ήσασταν φίλοι πριν. Είπαμε μπορεί το αγόρι να είναι 1 χρόνο μικρότερο από το κορίτσι. Για να δούμε τι άλλο μας βγάζει. Με τα 8 κύπελα, από τα 6 κύπελα πάμε στα 8. Όλο αυτό λοιπόν τι κάνει η βασίλισσα του νερού? Το σκέφτεται, το πιστεύει, το οραματίζεται, απ' την άλλη το φοβάται. Δηλαδή είναι αυτό που κάθε φορά κοντεύεις να με τρελάνεις όμως. Δηλαδή το θέλεις, πας κάποια στιγμή, το πιστεύεις, πας στη ροή της αγάπης, που βλέπουμε εδώ το ποτάμι είναι σε μια ροή, το συναίσθημα, να το πω έτσι, πας προς τα εκεί και κάποιες στιγμές είσαι αδύναμος, αδύναμη και γυρίζεις γύρω από τον εαυτό σου και φοβάσαι μήπως το πιστέψεις αυτό τζάμπα. Κατάλαβες, αυτό λίγο πρόσεξέ το.
Αυτό είναι η δική σου σκέψη, οι φοβίες σου, η δειλία σου για το αν μπορείς να καταφέρεις να εξουδετερώσεις τους εχθρούς. Την κακή ενέργεια εννοώ. Όταν έχεις το σπαθί του Αρχαγγέλου, γίνεται να φοβάσαι τέτοιο πράγμα. Δες εδώ, γύρω από το σπαθί είναι όλα τα κοράκια, δεν είναι κοράκια, εδώ είναι χελιδόνια, είναι περιστέρια, είναι. Και έχεις τις δυνάμεις του σύμπαντος με τη δική σου πλευρά για να έχεις τις δυνάμεις του καλού, του πνεύματος για να καθαρίσεις το κακό πνεύμα. Το κακό εννοώ. Είναι δυνατόν να φοβάσαι. Λοιπόν, τι άλλο μας λέει εδώ. Ναι, δεν πρέπει να φοβάσαι γιατί με τους 4 ράβδους που είναι η αρχαγγελική πύλη είναι οι 4 ράβδοι. Έχεις κάνει ίσως και ευχές εδώ, μια που έχουμε και την κάρτα των ευχών σε άνοιγμα πύλης 11-11. Έχεις κάνει μια τέτοια ενέργεια και ήρθε η ώρα να γίνουν οι ευχές σου πραγματικότητα και στο σπίτι σου και ο ήλιος να έρθει, δηλαδή συγκλονιστικά. Και ο ήλιος λοιπόν είναι να έρθει στο σπίτι σου, να εγκυμοσύνες, παιδιά, χαρά, γιορτή, προαγωγή στα επαγγελματικά. Καλά, αυτή τη στιγμή δεν συζητάω για τα επαγγελματικά, είναι καθαρά ερωτικό το άνοιγμα. Ευτυχία, αυθονία, μια χαρά, γάμος, επιτυχία. Τι να σου πω τώρα, εντάξει, όταν βγαίνουν οι 4 ράβδοι και ο ήλιος ειδικά δίπλα έχει μια... Τι να σου πω, είναι μια συγκλονιστική σειρά καρτών και ενώ σήμερα βρίσκεσαι στα 5 πεντάκτηνα, δες που θα μου φτάσει στον ήλιο. Δηλαδή, εκεί που η καρδιά σου είναι παγωμένη, θα μου πας στην απόλυτη θερμή ενέργεια, που είναι οι κούπες, που είναι ο ήλιος, που είναι η δικαίωση, που είναι η κεντρική σου κάρτα. Είπαμε ότι έχεις θυσιαστεί πάρα πολύ για αυτήν τη δικαίωση που την περιμένεις διακαώς, αλλά στο λέω και στο ξαναλέω ότι όταν πασχίζεις για μια τέτοια κατάσταση και δεν μπορείς να την αφήσεις πίσω, καταλαβαίνεις αυτόματα ότι είναι όλο αυτό καρμικό. Μπορείς να το κάνεις, δηλαδή να ελευθερώσεις τον άνθρωπο και την κατάσταση, κάνοντας οραματισμό, διαλογισμό, να συγχωρέσεις τους ανθρώπους που σου έχουν κάνει κακό και να τους αφήσεις στο παρελθόν. Δεν θέλεις να το κάνεις όμως γιατί θέλεις να φύγει η κακή ενέργεια, γιατί ήδη έχεις μάθει και έχεις καταλάβει ότι όλα αυτά έχουν γίνει μέσα από μια ενέργεια και δεν ήσασταν στην ουσία εσείς ή το άλλο άτομο που ευθυνότανε για ό,τι έγινε. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή είστε σε μια κατάσταση που ξέρετε απόλυτα την αλήθεια εδώ, ξέρετε απόλυτα τι έχει συμβεί, για όσους τέλος πάντων το αντιλαμβάνονται αυτό που λέω, μιλάω για την κακή ενέργεια, την γλωσσοφαγιά και όλα αυτά. Έχετε ζητήσει από τον Αρχάγγελο, δες εδώ τον Άσο του Ξυφών, έχετε ζητήσει τη βοήθεια και σου λέει, εγώ στο σπίτι σου θα σου φέρω ευτυχία, αυθονία, πλούτο και ευημερία στην κυριολεξία, αρκεί να παλέψεις και να μην δειλιάζεις. Τι είναι το παλεύω, μου φεύγουν οι φόβοι μου, αυτό είναι το παλεύω. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να ρωτήσουμε πάνω στην κάρτα της δικαίωσης τι βγαίνει, στην κάρτα της δικαιοσύνης να δω τι βγαίνει, σε τι δικαιώνεστε εσείς τώρα. Δικαιώνεστε για τον πόνο που σας προκάλεσε το άτομο που σας ενδιαφέρει, για τα άσχημα μαντάτα, για τα δάκρυα που κάνατε, που προσευχηθήκατε, ευχηθήκατε εδώ, σε αυτό παίρνετε μια δικαίωση και μάλιστα είχατε πάρει και πολύ άσχημα νέα στο παρελθόν, δηλαδή ίσως ήσασταν σε μια φάση που σε άλλη περίπτωση να μην το πιστεύατε με τίποτα, όπως είχαν εξελιχθεί τα γεγονότα, ότι θα μπορεί να αλλάξει όλο αυτό. Κι όμως έτσι λέει. Πάμε να δούμε η βασίλισσα του νερού για ποιο λόγο θυσιάστηκε, για την αγάπη βέβαια, για να δούμε εδώ τι γίνεται για το σπίτι της που εκεί τι έρχεται, τι σου είπα εγώ εδώ πέρα στο 4 το ράβδον, ότι θα έρθει ευτυχία, χαρά, αυθονία. Αυτό λέει και εδώ, ακριβώς αυτό, ότι στο σπίτι σου θα έρθει ευτυχία, γιορτή, χαρά, αυθονία, πλούτος, ευημερία. Όπως ακριβώς, γι' αυτό θυσιάστηκες. Όλα σου τα χρόνια θυσιάστηκες για αυτήν ακριβώς την στιγμή που επιμένουν οι κάρτες και είναι πραγματικά ανατριχιαστικό, στο λέω και στο ξαναλέω, ότι θυσιάζεσαι για να έρθει μία νίκη, μια γιορτή στο σπίτι σου, κάτι που είχε σταματήσει χρόνια να υπάρχει και έπρεπε να γίνουν οι αλλαγές και οι αλλαγές γίνονται, είπαμε, πάντα μέσα από πόνο. Έτσι λοιπόν εσύ λέει μη δειλιάζεις εδώ με το αυτό και καλά. Ούτως ή άλλως λέει αυτό που ζεις δεν σε ευχαριστεί. Πρέπει να προχωρήσεις παρακάτω, πρέπει να ζητήσεις
άλλα πράγματα, δηλαδή να προχωρήσεις. Βλέπεις, μόλις θα σταματήσεις να φοβάσαι, το άτομο που σε ενδιαφέρει δείχνει ότι παίρνει την απόφαση, το συζητάει με τα άτομα εκεί που βρίσκεται, τέλος πάντων, και να μην τα συζητάει, έρχεται μαζί σου, στο σπίτι σου, στους δικούς σου, να σε ζητήσει, ξέρω εγώ, να παντρευτείτε, εδώ μακάρι. Εδώ δείχνει ότι όλοι τη θέλουν τώρα πια αυτή τη σχέση, θα χαρεί πολλής κόσμος που θα σε δει εκεί. Πάμε λίγο παρακάτω να δούμε. Πάμε να δούμε στα 7 πεντάκτηνα. Στα 7 πεντάκτηνα δείχνει ότι θα σε πλησιάσει ένα άτομο που είναι από τη δική του την πλευρά και θέλει να σας πει κάποια πράγματα τα οποία εσείς κάθεστε και ακούτε με προσοχή, αλλά με μία ψυχρότητα. Δηλαδή, σαν να λέτε ότι εγώ δεν θέλω να μου πεις εσύ κάτι, θέλω να μου τα πει ο άνθρωπος που με ενδιαφέρει. Πάνω στα 3 ξύφη βγαίνει ότι προσπάθησαν και σας την έφεραν πισόπλατα, ίσως και άτομα μέσα από την οικογένειά σας ή άτομο το οποίο μπήκε μέσα στο σπίτι σας. Εδώ λοιπόν δείχνει, πάνω σε αυτό που λέω, άτομο μέσα από το σπίτι σας, μπορεί να ήταν το πρόσωπο που μπήκε, αν ήταν τρίτο πρόσωπο, να γνωρίζατε ένα ζευγάρι, να ερχόταν μέσα στο σπίτι σας, να διασκεδάζατε μαζί, να βγαίνατε μαζί και η γυναίκα αυτού του ζευγαριού να έκανε την ιστορία με τον δικό σας άνθρωπο. Υπάρχει ξεκάθαρα αυτή η ιστορία που λέω τώρα, και να βγαίνετε μαζί, δηλαδή μπορεί να ήταν και μία φίλη σας, δηλαδή να βγαίνατε τετράδα που λέμε, 2 ζευγάρια, και η γυναίκα να την έπεσε στο δικό σου, στη δική σου σχέση, και εκεί να έγινε αυτή η ιστορία. Υπάρχει και αυτό. Μας λέει λοιπόν αυτό σαν βασιλιάς πεντάκτηνων ότι θέλει να έρθει. Επίσης μας λέει ότι θέλει να καλοπεράσετε εδώ, σκέφτεται τι ωραία θα περάσετε μαζί, μάζευε και τα λεφτά του, έκανε και μια ζωή λίγο, ξόδευε παραπάνω από όσο έπρεπε, αλλά τώρα λέει θέλει να τα μαζέψει τα χρήματα για να μπορέσετε για να ζήσετε μαζί την ευτυχία. Καινούρια αρχή λοιπόν, και εσείς εδώ τα σκέφτεστε, τα ξανασκέφτεστε, γιατί είπαμε θα έρθει και θα σας δώσει την αγάπη. Εδώ θα το σκεφτείτε εσείς, θα έρθει και θα σου πει ότι εγώ είμαι άρρωστος, είμαι άρρωστη χωρίς εσένα, κάνω δάκρυα τώρα πια, και έχουμε και κάποιον εχθρό, δηλαδή κάποια εδώ έβαλε λόγια πάρα πολλά στη δική σας σχέση και αρρώστησε η κατάσταση. Επίσης εσύ πρόσεχε ένα άτομο που είναι στην δική σου ενέργεια, τι σου λέει, γιατί δεν έχει καθόλου καλή πρόθεση για σένα. Πρόσεχε λοιπόν, εάν είσαι άρρωστος, άρρωστη αυτό το χρονικό διάστημα, έχεις ένα άτομο στο σπίτι σου το οποίο δείχνει ότι σε προσέχει και τα λοιπά, αλλά κάτι περιμένει από σένα. Δεν είναι ξεκάθαρο αυτό το πρόσωπο, και πρόσεχε τι σου λέει για αυτόν άμα θα σου ζητήσει επανασύνδεση με τα στοιχεία που σου είπα. Ότι είσαι άρρωστη, ότι έρχεται αυτός μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα, ότι έχεις ένα άτομο μέσα στο σπίτι σου που δεν θέλει να κάνεις αυτή την επανασύνδεση. Δεν ξέρω τους λόγους, οι λόγοι δεν ξέρω ακριβώς αυτή τη στιγμή ποιοι είναι, πάντως λέει πρέπει να το σκεφτείς καλύτερα αυτό που σου λέει, γιατί υπάρχουν ψέματα εδώ. Πάμε πάνω στην κάρτα ευχών. Πάνω στην κάρτα ευχών είναι να έρθει αυτός ο άνθρωπος και να σου ζητήσει να είστε μαζί, να σου κάνει πρόταση γάμου. Όπως βλέπεις, ο δικός σου εδώ πέρα κάθεται, σε παρακολουθεί το σπίτι σου, έχει ένα φίλο που τα λένε εδώ πέρα, θα σου πει κατά μία έννοια ότι εγώ ήμουν πιστός πάντα στην ενέργεια της αγάπης μας. Κοίταξε τώρα, και τρίτο πρόσωπο να έχει μπει, να ξέρεις κάτι, ότι επειδή είμαστε στα πλαίσια της γλωσσοφαγιάς και της αρνητικής ενέργειας, αυτό το άτομο μπορεί να μην έχει καταλάβει πάρα πολλά πράγματα που έχει κάνει, εντάξει. Γενικά δείχνει ότι τα συζητάει όμως με ένα φιλικό πρόσωπο και το φιλικό πρόσωπο τον στηρίζει πάνω σε αυτό και μπορεί να έρχονται και να κάθονται και να παρακολουθούν μαζί το σπίτι σου για να δούνε σε ποια κατάσταση είσαι. Στα 6 πεντάκτηνα και στην επανασύνδεση, δες εδώ, δες. Έρχεται λοιπόν ένα μήνυμα που το περιμένεις εδώ και πάρα πολύ καιρό. Στην επανασύνδεση, δεν είναι καταπληκτικό? Ένα μήνυμα λοιπόν που λέει αυτός ο άνθρωπος ότι έχω εγώ τώρα μια στρατηγική για το μέλλον, για την οικογένειά μας. Παρατήρησε λίγο μια γυναίκα εδώ πέρα,
δηλαδή που δεν τη θέλει αυτή την οικογένεια να είναι ευτυχισμένη, τη βλέπεις, δεν τη θέλει. Άρα υπάρχει εδώ μία πρώην, μία μαμά, μία αδερφή, μία ξαδέρφη, που όσο βλέπει εσάς ευτυχισμένους, τόσο τρώει τα αλυσιακά της. Δεν σε ενδιαφέρει, θα λες τώρα πλέον όταν θα είστε μαζί ότι δεν υπάρχει για μας καμία άλλη ενέργεια κακιά. Πάνω στον άσο των ξυφών έχει πω, τι μου βγάζεις ρε φίλε σήμερα. Πάνω στον άσο των ξυφών που είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου και είπαμε ότι έχεις παλέψει για να σου κάνει μία πρόταση για να σωθεί ο γάμος εδώ ή να παντρευτείτε δες εδώ, η απόλυτη ευτυχία, ευλογημένος γάμος ξανατονίζω. Δεν πρόκειται εδώ ποτέ ξανά να συμβεί το οτιδήποτε γιατί πια έχετε απίστευτη προστασία, αν είναι δυνατόν, Θεέ μου, τι ωραίες κάρτες, 10 πεντάκτηνα επάνω εκεί, μια δικαίωση και εδώ επίσης ο δικηγόρος που θυμάσαι που είπαμε ότι μπορεί να είχατε φτάσει σε διαζύγιο, δικαστήριο και όλα αυτά, εδώ δείχνει λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος θα σας βοηθήσει, δεν θέλει να πάρετε διαζύγιο, θα μπει κάπως ενδιάμεσος ανάμεσά σας και θα κάνει το δίκιο. Στο σπίτι σου λοιπόν έρχεται ευτυχία, αυθονία, πλούτος, ευημερία και έρχεται το άτομο που σε ενδιαφέρει με μία είδηση, με κάτι το οποίο θα το συζητήσετε και στον ήλιο επάνω, έλα εντάξει, οκ. Βγαίνει η νίκη όμως της αγάπης, βλέπεις τις κούπες εδώ. Η νίκη της αγάπης, όπως συγκινήθηκα. Και όλα αυτά ο άνθρωπος αυτός τα σκέφτεται, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει τα σκέφτεται, τα συζητάει, γιατί κάνει λόγια εδώ. Βλέπεις ότι ένα άτομο έχει μία διαφωνία, δεν σε νοιάζει εσένα αυτό. Εδώ βλέπω ότι κάποιοι τον ακούνε με πάρα πολύ προσοχή. Είναι σαν να προσπαθεί να πει ένα ζευγάρι άλλο τώρα, άλλο ζευγάρι, να τους πει ρε παιδιά βοηθήστε τι να κάνω. Ένα πρόσωπο εδώ φέρνει μία διαφωνία, ξαναλέω, μπορεί να είναι το παιδί του επίσης γιατί δείχνει να είναι μικρότερης ηλικίας ή αν μπει και τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας να είναι μικρότερης ηλικίας. Αυτό το άτομο εδώ φέρνει αντιρρήσεις, αλλά αυτός εδώ μας δείχνει αποφασισμένος. Δείχνει λοιπόν ότι ξέρει ότι σε πρόδωσε με το χειρότερο τρόπο και επίσης λέει ότι έχει μετανιώσει για όλο αυτό πάρα πολύ και ξέρει φυσικά το εξής, ότι μόνο σε σένα, με σένα, πώς το λένε, έχει χαρά και ευτυχία. Μόνο με σένα έχει χαρά και ευτυχία. Και άμα θέλεις να ξέρεις, αυτή η τράπουλα είναι τελείως διαφορετική και έχει τις 8 κούπες. Και αυτή εδώ είναι η δική σας, η δική σου είναι η κλασική ταρό και έχει τις 8 κούπες, αν θες να ξέρεις. Δηλαδή, είναι, σου λέω, το άνοιγμά σου έχει απίστευτες κάρτες. Θα σου το πω ξανά ότι τα ανοίγματα έχουν μία ίδια ροή. Δηλαδή, έφυγε κάποιος για άλλο πρόσωπο, οικονομικές δυσκολίες εμφανίστηκαν σε αυτή την περίπτωση, πόνος, δυστυχία, θυσία, χάθηκαν χρήματα, υπόθηκαν σκληρά λόγια και αυτά όλα που σου λέω είναι και σε αυτό το άνοιγμα. Ούτως ή άλλως είπαμε, οι χωρισμοί γίνονται για 2, 3, άντε 4 λόγους. Το θέμα ποιο είναι όμως, σε κάθε άνοιγμα που είναι διαφορετικό και ας λέει και την ίδια ιστορία, είναι διαφορετικό όμως, μπορεί να πιάσει εσένα, εμένα, κάποιον άλλον. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό καμιά φορά η ιστορία, όχι καμιά φορά η ιστορία επαναλαμβάνεται πάντα, είναι ένα άνοιγμα το οποίο έχει πολύ ισχυρές, πάρα πολύ ισχυρές κάρτες στη δική μας περίπτωση. Γιατί μας λέει τον εχθρό που ακόμα καραδοκεί, μας λέει ότι κάποιος από τους εχθρούς έχει μετανιώσει. Εδώ κάποιος που έβαλε εμπόδια σε εσάς, στο αγόρι ειδικά, δείχνει ότι μετανιώνει και θα θέλει να ζητήσει άφεση που λέμε. Εσύ, σου έχουν φανερωθεί όλα και πλέον ξέρεις καλύτερα και θα σκεφτείς 2 και 3 φορές ποιον θα βάλεις στο σπίτι σου, στη ζωή σου. Και εδώ πέρα δείχνει ένας γάμος που έχει αρρωστήσει, που έχετε κάνει τα δάκρυα, που έχετε κάνει δάκρυα κτλ. Εδώ αυτό εσείς το γυρίζετε όλο με τη θυσία, ξαναλέω, που έχετε κάνει, το γυρίζετε όλο και νικάτε. Τι νικάτε? Το κακό. Και πάνω στον ήλιο βγαίνει μια τεράστια νίκη. Και αυτό που μας δείχνει τώρα είναι ότι εσείς είστε ακόμα σήμερα, επειδή δεν
έχει αλλάξει ακόμα, είστε παγωμένοι και αυτό το άτομο, αλλά νιώθετε κάτι, είναι σαν να σας τραβάει κάτι σε αυτόν τον άνθρωπο, είναι σαν να νιώθετε, είναι σαν να λέτε ότι μπαίνω εγώ σε μία ροή, σε ένα δρόμο που με οδηγεί σε αυτόν και πραγματικά αυτός ο άνθρωπος, είπαμε, το συζητάει με κάποιους που ευτυχώς οι περισσότεροι του δίνουν συμβουλές ότι είναι καλό είτε να ξαναγυρίσει στην οικογένειά του, που είστε εσείς, είτε να κάνει οικογένεια με εσάς, γιατί με εσάς είναι ευτυχισμένο αυτό το άτομο, δεν πάνε να έχουν όσοι θέλουν διαφωνία. Αυτός ο άνθρωπος τα σκέφτεται, ξαναλέω, πάρα πολύ σοβαρά. Η νίκη στο σπίτι σας είναι, εντάξει, και η γιορτή, η νίκη, αυτές οι δύο κάρτες είναι χαρά, γιορτή στο σπίτι σας. Και εδώ τι έχουμε, όλα αυτά τα άρρωστα μένουν στο παρελθόν και θεραπεύονται όλα και κερδίζετε μέσα από μάχες, γιατί τι θα κερδίσεις χωρίς μάχη, δεν γίνεται. Άρα είμαστε σε μια φάση καταπληκτική αυτό το χρονικό διάστημα, περιμένω τα καλύτερα, εύχομαι να γίνουν παιδιά γρήγορα και να μου τα γράψετε, εύχομαι να το ζήσετε αυτό το άνοιγμα όσοι επιθυμείτε, δηλαδή την επανασύνδεση, την ευτυχία και όλα αυτά. Θα μου πεις, επιθυμεί κάποιος δυστυχία? Όχι βέβαια, αλλά μιλάω για την επανασύνδεση. Όσοι θέλετε επανασύνδεση, προτάσεις γάμου εδώ, χαμός. Εγώ πιστεύω μέσα στο 25 θα γίνουν πάρα πολλοί γάμοι, το πιστεύω και το λέω εδώ και καιρό. Πίστευα και έτσι έγινε, από όσο είμαι σε θέση να καταλάβω με αυτά που ζω και βλέπω γύρω μου, ότι ήταν το 24 μια χρονιά ξεκαθαρισμάτων για πάρα πολλούς ανθρώπους, μια χρονιά πολύ καρμική σε ό,τι αφορά τα καρμικά ζευγάρια να ξεκαθαρίσουν τι θέλουν, πώς θέλουν κτλ. Και στο 25 δεν λέω ότι είναι εύκολη χρονιά, δεν το λέω αυτό, δεν έχει καμία σχέση. Όμως θα γίνουν τα ζευγάρια που θα προχωρήσουν, θα έχουν γάμους. Πολλούς γάμους. Το 24 δεν ήταν έτσι. Τώρα θα υπάρξει ένα γύρισμα πάνω σε αυτό, ευτυχία, γάμος, μου βγαίνει πολύ έντονα στα χαρτιά και έτσι πιστεύω ότι θα το δούμε και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θέρμα. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Πάτα στο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.